Ο Λευτέρης λοιπόν όλο το Σαββατοκύριακο έκανε όλες τις πιθανές διαδρομές που κάνετε κι εσείς για να πάτε στις δουλειές σας καθημερινά. Πάμε να δούμε τις εικόνες που καταγράψαμε τώρα. Η αλήθεια είναι ότι σε πιάνει μια απόγνωση βλέποντας όλα αυτά. Γεια σας φίλες, γεια σας φίλοι. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ νιώθω υπέροχα κάθε φορά που δημοσιογράφοι προσγειώνονται στον πλανήτη Γη. Εντάξει, για να μην είμαι τώρα έτσι και πάρα πολύ ακραίος και άδικος, επειδή οι δημοσιογράφοι πάνω κάτω λίγα λεφτά παίρνουν οι απλοί δημοσιογράφοι, να πούμε ότι οι διευθυντές προγράμματος, διευθυντές καναλιών, καναλάρχες έρχονται σιγά σιγά και προσγειώνονται στον πλανήτη Γη και βλέπουν πώς ζουν οι απλοί άνθρωποι, οι απλοί καθημερινοί ήλωτες. Πώς πηγαίνουν κάθε μέρα στη δουλειά τους, τι προβλήματα αντιμετωπίζουν, πώς είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ότι δεν είναι όλα ρε παιδί μου ας πούμε ρόδινα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στον Sky έκαναν ρεπορτάζ και πήγανε σε σταθμούς μετρό, σε σταθμούς ηλεκτρικού για να δούνε σε τι κατάσταση βρίσκονται. Είναι του κουτιού, είναι υπερσύγχρονοι, είναι προσβάσιμοι, είναι πεντακάθαροι ή είναι. Τι είναι, όπως τους βλέπουμε εμείς κάθε μέρα που χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς και ειδικά τις σταθερές συγκοινωνίες. Αυτό λοιπόν ανακάλυψαν και στο Sky, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Έχουμε πει άλλωστε ότι τώρα τελευταία ο Sky λίγο από το Μητσοτάκι αρχίζει λίγο και του τσιμπάει έτσι λίγο το κολαράκι από πίσω και του λέει τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί μετά τα ακριβά ενοίκια, μετά τις τιμές για τα τρόφιμα που είναι στο Θεό. Τώρα ο Sky έκανε ρεπορτάζ και για τις συγκοινωνίες και για την κατάσταση στην οποία βρίσκονται με τη βρώμα και ό,τι άλλο είναι εκεί πέρα. Λοιπόν, έστειλαν το δημοσιογράφο τους να πάει σε 3-4 έτσι μετρό και ηλεκτρικό για να δει λίγο τι γίνεται. Και πήγε ο άνθρωπος με την κάμερα κανονικά, τράβηξε πλάνα, τράβηξε εικόνες, πάρα πολύ ωραία. Πάμε έτσι να τα δούμε λίγο, να τα συζητήσουμε. Μας ξεκινάς από έναν από τους κεντρικότερους σταθμούς, είναι αυτός της Ομονίας. Ομόνια είναι. Μπορεί πάνω να ήταν ηλιόλουστη η μέρα την Παρασκευή, αλλά μέσα στο σταθμό έβρεχε. Από ό,τι βλέπετε, βροχή, 3 κουβάδες που μάζευαν το νερό. Εδώ είναι και η κολόνα χαρακτηριστική, η οποία έχει ραγίσει προφανώς από την υγρασία όλα αυτά τα χρόνια. Υπενθυμίζω ότι οι αναπλάσεις του σταθμού έγιναν το 2003 εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων που. Ωραία ευρωπαϊκή εικόνα, ρε παιδί μου, είναι αυτή. Και ο κεντρικός σταθμός. Ναι. Κοιτάξτε πώς στάζει το νερό που κατεβαίνει κάτω. Και τώρα μιλάμε για το σταθμό Ομόνια, που χρησιμοποιείται ίσως περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον. Ξεκινάμε λοιπόν με φούλα χαριστή. Αυτή τη στιγμή είναι φούλα χαριστή αυτό που βλέπω. Γιατί δεν φτάνει που ο σταθμός Ομόνια σε ταξιδεύει και στις 4 εποχές. Έξω λέει είχε ήλιο. Μόλις όμως ο επιβάτης μπαίνει μέσα, έχει λίγο τη βροχή. Στάζουν μάλλον τα air condition, τα καλοριφέρια, εξαερισμοί και τέτοια εκεί μέσα. Μπορεί να ξεσπάσει κανένα σωλήνας να το βρούνε. Και μέχρι το 2030 θα τον έχουν βρει που είναι η διαρροή έτσι να την κλείσουν. Αυτό λέω, μπαίνει μέσα ο επιβάτης και παίρνει όλο το experience. Ζεστούλα έξω και ήλιο. Μέσα σκοτάδι, μιζέρια, βροχούλα, πίτσι. Και όχι καμιά βροχή, English summer rain που λέγανε και πλασίμπο. Τσούκου πέφτει βροχούλα. Δεν είναι ότι σε ενοχλεί δηλαδή ότι πλημμυρίζεις. Βλέπει τον τοίχο που έχει σκάσει από την υγρασία. Έχεις και την άλλη εποχή, έτσι παίρνεις λίγο τη μυρωδίτσα σου. Αχ, λες τι ωραία μούχλα, ωραία πράγματα να τα αναπνεύσω όλο να πεθάνω. Και το πιο ανησυχητικό είναι ότι είναι σε τέτοια κατάσταση Ομόνια και μας έχουν πρίξει τα παπάρια και αυτά με τους τουρίστες. Θα έρθουν οι τουρίστες, φροντίστε να είστε καθαροί. Μην βλέπω ο τουρίστες τώρα τον Έλληνα, αυτό φτωχό και δεν θέλει ο τουρίστες, εντάξει. Τους σταθμούς όμως του μετρό και αυτά δεν τους πιάνει καμιά τρέλα να τους φτιάξουν εκεί πέρα. Όχι για μας, εμάς σχεσμένους μας έχουν. Για τους τουρίστες ίσως. Λοιπόν, Βικτόρια, κοιτάξτε εδώ πώς είναι ο τοίχος. Τέλεια. Έχει ξεφλουδίσει και μάλιστα υπάρχει διαφορά στο πάχος ο φλοιός με το από εδώ κομμάτι του τοίχου. Έχει φουσκώσει όλο αυτό. Έχει φουσκώσει, οπότε θέλει σίγουρα ανακατασκευή. Ενώ βλέπουμε από την απέναντι πλευρά και στα πλακάκια ότι έχουν από την υγρασία αρχίζουν και χαλάνε και αυτά. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την κρίνια τώρα. Έχει σκάσει, λέει, έχει αποκτήσει άλλο σχήμα η οροφή, τα πλακάκια λέει, έχουν πεταχτεί άλλα έξω, άλλα μέσα, άλλα έχουν ραγίσει από την υγρασία, άλλα έχουν μουχλιάσει, έχουν μια ιδέα και αυτά. Λοιπόν, και αυτό γκρίνια είναι. Γιατί άκου να σου πω τώρα, πολυμήχανος ο Έλληνας και ο Οδυσσέας μαζί, μπορούμε όλο αυτό το πράγμα, ξέρεις, να το κάνουμε. Να πούμε ότι είναι τεχνοτροπία, πώς είναι η πατητίτση με το κονία και αυτά που έχουν κάνει όλα τα μπάνια ίδια. Είναι πια σε όποιο μπάνιο και να μπει, λες και είναι ένα μπάνιο είναι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα να πούμε ότι είναι τεχνοτροπία αυτό και το σκασμένο σε 2-3 επίπεδα ταβάνι, αλλά και τα πλακάκια που έχουν λίγο πεταχτεί και έχουν μαραζώσει και αυτά, να πούμε ότι είναι μια τεχνοτροπία ενός καλλιτέχνη, ας πούμε τώρα του Port ο Σάλτε, Ιρλανδός καλλιτέχνης και αυτά, να πούμε ότι είναι να βάλουμε μια ταμπέλα εκεί πέρα φτιαγμένο, σμιλευμένο στο χέρι από τον Ιρλανδό καλλιτέχνη Port ο Σάλτε. Art Deco
νοχελικό. Αντί να κάνουμε τέτοια και να τα πουλάμε στους ξένους που είναι και κορόιδα. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Να το βλέπει ο τουρίστας λίγο να λέει πολύ πόσο μπροστά είναι αυτός ο σταθμός. Victoria like the Queen. Να σκέφτεται τίποτα τέτοιο. Καθόμαστε και γκρινιάζουμε γιατί έχει πάρει υγρασία μέχρι και το σόβρακο του ρεπόρτερ. Και όπως θα δείτε, οι πυλώνες κάτω έχουν σκουριάσει, έχουν μουχλιάσει. Προφανώς από την υγρασία. Εδώ αυτό με τα καθίσματα πάντως που κάθονται όλοι οι άνθρωποι περιμένοντας το τρένο να έρθει, συμβαίνει σε όλους τους σταθμούς. Ειλικρινά, όπου πραγματικά έχουμε περάσει, δεν υπάρχει κάθισμα που να το βλέπεις καθαρό, κανονικό, χωρίς να έχει σκουριά, χωρίς να είναι βρώμικο. Ξαναλέμε, εδώ είμαστε Άγιο Ελευθέριο. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι γίνεται. Υπερεκτιμημένο το κάθισμα, εντάξει. Θέλει ο άλλος, λέει, να πάει κάπου και ενώ περιμένει τον επόμενο σειρμό, που λογικά σε ώρες αιχμής είναι γρήγορη, αυτή κάθε 20 λεπτά πότε περνάει, 18 λεπτά, 17, θέλει να κάθεται κιόλας. Να σου πω κάτι, να σου πω, φίλε κακομαθημένε, άκου λίγο τώρα. Ο Κρίστοφερ Νόλαν είναι καλός σκηνοθέτης. Είναι πολύ καλός σκηνοθέτης, από τους καλύτερους της γενιάς του. Ήρθε και στην Ελλάδα για την Οδύσσεια, για τα γυρίσματα και αυτά. Ωραία. Ο Κρίστοφερ Νόλαν, λοιπόν, τους ηθοποιούς, όσο περιμένουν για να παίξουν τη σκηνή τους, δεν τους αφήνει να κάθονται σε καρέκλες. Γιατί? Για να τους έχει σε εγρήγορση, λέει. Να είναι ο ηθοποιός, να μην είναι βολεμένος, να κάθεται λίγο άβολα και αυτά, η γρδοστασία και τέτοια. Να βράζει το αίμα του. Έτσι, λοιπόν, ακριβώς αυτό το σύστημα Νόλαν ακολουθεί και ο ΙΣΑΠ. Στον Άγιο Ελευθέριο, λοιπόν, απαγορεύεται ο επιβάτης να κάθεται για να μην γίνει οχελικός. Γιατί και εσείς σκέφτεται, παιδί μου, είστε σπίτι στον καναπέ, αυτά και κάθεστε, έτσι σαπίζετε, λιώνετε εδώ πέρα, πέφτετε μέσα. Ενώ αν είσαι όρθιος, περιμένεις σε μια ουρά, ξέρω εγώ, στα Ζάρα να πληρώσει και αυτά, πιάνετε το πόδι σου, πιάνετε αυτό, έχει μια νευρικότητα. Αυτό θέλει και ο ΙΣΑΠ από τον επιβάτη, να τον έχει σε εγρήγορση, να μην είναι έτσι νοχελικός, νοθρός, να κάθεται. Λοιπόν, η Νέα Ιωνία, η πρόσωψη του σταθμού απ' έξω. Κάτι λείπει. Πολλά λείπουν. Είναι σαν πάζλ. Που λείπουν τα κομμάτια. Έχουν φύγει τώρα οι τσιμεντόπλακες εδώ, έτσι. Ναι, είναι τα πάζλ που λείπουν εγώ με την ανουσιά μου καμιά φορά, τα μεγάλα κομμάτια που τα βάζουμε πάνω, αλλά δεν είναι εικόνα σταθμού σίγουρα που συναντάει κάποιος έξω. Undercover σταθμό ηλεκτρικού, είχατε ξαναδεί? Είδαμε τώρα. Γιατί αυτό που λες έξω εκεί πέρα, λες τώρα ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο, είναι ξέρω εγώ από το Β' Παγκόσμιο. Ξέρω εγώ, είναι μέσα, κάνουν τίποτα μαύρες μαγείες, κάτι σαν το True Detective εμένα μου θύμισε έτσι λίγο απ' έξω. Είναι undercover, δεν το καταλαβαίνεις στο σταθμό. Περνάς εσύ εκεί πέρα και αυτά λες αμάνε, παιδί μου, περπατάω 20 λεπτά, 25 και αυτά. Πού είναι ο σταθμός του μετρό, ξέρω εγώ, να ρημαδομπού μέσα να πάω στη δουλειά μου. Τάκ, κάνεις ένα έτσι, βλέπεις εδώ πέρα σταθμό. Σου έρχεται μια έκπληξη, αυτόματα εσύ νιώθεις καλύτερα, αγαλιάζει η ψυχή σου, αλλάζεις κατευθείαν συμπεριφορά και συναισθήματα. Γιατί εκεί που δεν το περιμένεις, τσούκου πετάγεται ο σταθμός. Σαν το Harry Potter, δεν ήταν αυτή η στάση που μπήκανε μέσα για να φύγει. Πας και πάει και αυτό στο Hogwarts. Το πρωί που ξεκίνησα για να πάω να κάνω όλους τους υπόλοιπους σταθμούς εχθές, κατέβηκα από αυτή τη σκάλα. Όταν γύρισα, δεν δούλευε αυτή η σκάλα. Δεν δουλεύει καθόλου η σκάλα, όπως βλέπετε. Δείτε το αποτέλεσμα όμως με ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας. Είναι το επόμενο. Αυτή την εικόνα θέλουν να δουν οι υπεύθυνοι. Είναι ντροπή αυτή η εικόνα. Σου ηλικιωμένοι λέει, άνθρωποι. Δεν λειτουργεί, τι να κάνουμε. Και πήγανε από το απέναντι πεζοδρόμιο για να περάσουν, να κατέβουν κάτω. Μιλάμε για ανθρώπους που δεν μπορούν να κατέβουν με τη σκάλα. Στην άλλη πλευρά δουλεύει η σκάλα. Στην άλλη πλευρά δουλεύει η σκάλα, αλλά πρέπει να περάσει διπλή λεωφόρο. Καλά, δουλεύει τώρα που μιλάμε. Σου λέει και ο Άρης Πορτοσάλτε τώρα, εντάξει, κράξαμε λίγο να το παλατζάρω κι εγώ λίγο το πράγμα. Κατευθείαν πετάκεται ο Άρης Πορτοσάλτε και λέει του ρεπόρτερ. Ωραία, στον άλλο δρόμο όμως απέναντι που πήγανε οι ηλικιωμένοι και περάσαν τη λεωφόρο εκεί πέρα με 180 πήγαινε ο άλλος, ούτε κόκκινο ούτε τίποτα, δεν σταμάταγε. Δουλεύει σκάλα, δουλεύει του λέει άλλος. Τότε βούλωνε πήγαν του Πορτοσάλτε, κατάλαβε, δεν του βλέπαμε κιόλας. Εντάξει, δουλεύει απέναντι να πάνε. Γιατί και οι ηλικιωμένοι, εγώ το καταλαβαίνω τον Άρη Πορτοσάλτε τώρα, γιατί και οι ηλικιωμένοι, να σου πω κάτι, είναι full κακομαθημένοι. Τα θέλουν όλα έτοιμα. Θέλει ο ηλικιωμένος, ας πούμε, λέει να βγαίνει έξω και να περπατάει στο πεζοδρόμιο. Να μην το χτυπήσει αμάξι. Δεν μπορεί να περπατήσει στο πεζοδρόμιο γιατί είναι αμάξι και πάνω και στο πεζοδρόμιο. Θέλει, ξέρω εγώ, τις ράμπες για τους ανάπηρους για να μπορεί να ανεβαίνει με το πι του. Δεν μπορεί ούτε στις ράμπες γιατί είναι πάνω μηχανάκια παρκαρισμένα, βάζει άλλους τραπεζοκαθίσματα και τέτοια. Ούτε εκεί μπορεί. Θέλει τώρα και στο μετρό να πηγαίνει λέει και να κατεβαίνει με την ηλεκτρική τη σκάλα, γιατί δεν μπορεί να κατέβει από τη μέση του και αυτά τα κανονικά τα σκαλιά. Δεν δουλεύει σκάλα. Κάτσε σπίτι σου, βούλωνε, κάτσε σπίτι σου, κάτσε εκεί σε έναν καναπέ, σε μια καρέκλα, σε μια πολυθρόνα και περίμενε το θάνατο νοχελικά. Μην κουνιέσαι από το σπίτι αυτό. Δηλαδή, τι μπορεί να καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνω τον ηλικιωμένο. Θέλει να βγει, να πάει λέει, στην τράπεζα, να πάει να πάρει τα φάρμακά του, να πάει στο γιατρό να τον δει, να πάει να δει τον εγγονό του. Βούλωνε, κάτσε σπίτι. Δεν μπορεί να βγει, δεν το έχει καταλάβει. Δεν μπορεί να βγει από το σπίτι. Δεν κάνει να βγαίνει από το σπίτι. Απαγορεύεται πλέον στην Ελλάδα να βγαίνει από το σπίτι. Κάτσε σπίτι και περίμενε το τέλος εκεί πέρα. Τέλος πάντων.